Γεια σας και πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε ξανά σε αυτό το μικρό βιβλιοκάναλο. Είμαι η Μάρθα και σήμερα έχουμε ένα book haul. Όπως νομίζω σας έχω αναφέρει σε προηγούμενα βίντεο, υπάρχει ένα υπέροχο site εδώ στην Αγγλία, το οποίο λέγεται World of Books και το οποίο έχει μεταχειρισμένα βιβλία. Βέβαια είναι πολύ διαφορετικό από το Metabook που έχουμε στην Ελλάδα, καθώς εδώ πρόκειται για μια πλατφόρμα που έχει όλα τα βιβλία εκεί, δηλαδή είναι σαν ένα κατάστημα το οποίο μαζεύει μεταχειρισμένα βιβλία και τα στέλνει με δωρεάν μεταφορικά σε όλη την Αγγλία. Οπότε ουσιαστικά αγοράζεις από ένα κατάστημα μεταχειρισμένα βιβλία. Αυτό το κατάστημα εγώ λοιπόν, να ξέρετε, το έχω λατρέψει φέτος, αν και τώρα έχω μεγαλύτερη ευχέρεια να αγοράζω από εκεί βιβλία. Και τώρα το καλοκαίρι έβγαλαν μια τέλεια προσφορά όπου μπορούσες να αγοράσεις κάποια βιβλία, υπήρχαν φυσικά μέσα σε αυτή την προσφορά, δηλαδή ήταν συγκεκριμένες οι επιλογές που είχες, αλλά επειδή έχει πάντα πολύ καινούργια βιβλία, ενώ πολύ καινούργιες κυκλοφορίες στο World of Books, πάντα βρίσκεις αυτό που θέλεις. Και σε αυτή την προσφορά λοιπόν έπαιρνες 4 βιβλία, από τα οποία το ένα το έπαιρνες απολύτως δωρεάν. Επομένως δεν μπορούσα να κρατηθώ. Πήρα 4 βιβλία και εγώ με τη σειρά μου, τα οποία πάω να σας τα δείξω σήμερα, γιατί δεν ξέρω, έχω ένα τεράστιο ενθουσιασμό, θέλω πάρα πολύ να σας το δείξω. Δεν ξέρω καν πώς έχω κρατηθεί και δεν τα έχω βγάλει ακόμα από τη συσκευασία τους, αλλά ναι. Αυτή είναι λοιπόν η συσκευασία, έχω ανοίξει λίγο εδώ με ένα ψαλίδι για να μην καθυστερούμε με βλακίες και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα σας λέω και τη βαθμολογία που έχουν στο Goodreads τα βιβλία που έχω αγοράσει, μόνο και μόνο έτσι για να έχουμε μια ιδέα του τι γίνεται. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο που αγόρασα είναι της Sally Rooney, το Conversations with Friends. Γενικά ξέχασα να σας πω ότι για όλα τα βιβλία που αγόρασα έλεγε ότι η κατάσταση τους είναι very good, δηλαδή πάρα πολύ καλή. Το συγκεκριμένο εδώ ωστόσο, από ό,τι βλέπω, είναι σαν καινούριο, δηλαδή δεν έχει καν σπασμένη ράχη, τίποτα. Δεν φαίνεται καν να το έχει διαβάσει κάποιος, γιατί φαίνεται σαν να μην το έχει ανοίξει άνθρωπος αυτό το βιβλίο. Είναι πεντακάθαρο, είναι σαν καινούριο, δηλαδή τίποτα, οι σελίδες πεντακάθαρες, όλα απ' έξω σαν καινούριο, τίποτα. Βλέπετε εδώ κατάσταση, αδιανόητη η κατάσταση εδώ. Το συγκεκριμένο βιβλίο, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα με τι έχει να κάνει. Γενικά σας έχω πει ότι δεν διαβάζω ποτέ οπισθόφυλλα, αλλά όλοι μου έλεγαν ότι η Sally Rooney έχει γράψει ακραία βιβλία και ένα από αυτά είναι και το Conversations with Friends. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να σας πω με τι έχει να κάνει. Νομίζω πιο πολύ ξέρετε ήδη τη φάση με αυτό το βιβλίο. Ναι, νομίζω δεν θα μπω στη διαδικασία να διαβάσω τα οπισθόφυλλα. Ανεπομονώ πάρα πολύ να δω τι γίνεται, γιατί λατρεύω τη γραφή της Sally Rooney. Το συγκεκριμένο βιβλίο στο Goodreads έχει 3,82, το οποίο είναι μια πολύ καλή βαθμολογία, οπότε ναι, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το επόμενο βιβλίο που πήρα είναι το In Therapy, The Unfolding Story, How Conversations with Psychotherapists Really Work, της Susie Orbach. Είναι αυτό το βιβλίο, το οποίο νομίζω δεν υπάρχει μεταφρασμένο στα ελληνικά και το οποίο επίσης είναι σαν καινούριο, έχω πάθει σοκ. Κοιτάξτε λίγο, δεν έχει καν σπασμένη ράχη, τίποτα. Επίσης φαίνεται σαν να μην το έχει διαβάσει κανένας αυτό το βιβλίο και μου ήρθε σαν μεταχειρισμένο αυτό το βιβλίο. Απίστευτο. Δεν ξέρω ακριβώς με τι έχει να κάνει, αλλά γενικά όταν ανοίγω τις σελίδες βλέπω ότι υπάρχουν γραμμένες συζητήσεις, οπότε υποθέτω ότι δείχνει περιπτώσεις ανθρώπων σε ψυχοθεραπεία και πώς οι συζητήσεις μάλλον με την ψυχοθεραπεύτρια λειτουργούν. Το συγκεκριμένο γράφει πάνω BBC Radio 4. Γενικά η Susie Orbach, από ό,τι διάβασα, είναι μια πάρα πολύ γνωστή ψυχοθεραπεύτρια εδώ στην Αγγλία, τύπου τόσο γνωστή όσο και ο Freud, κάτι τέτοιο. Και με το που το είχα δει αυτό το βιβλίο πρώτη φορά στα Waterstones και είχα τρελαθεί με το εξώφυλλο και γενικά με την όλη ιδέα του να δείχνεις πώς λειτουργεί η θεραπεία, και επειδή ξέρετε σε τι φάση βρίσκομαι με τη δουλειά, οπότε ήθελα πάρα πολύ να δω τι φάση με την ψυχοθεραπεία και νομίζω είναι ένα πολύ καλό βιβλίο για να ξεκινήσω. Το συγκεκριμένο βιβλίο στο Goodreads έχει 3,61. Νομίζω είναι χαμηλότερη βαθμολογία από τα 4 βιβλία που βρήκα, αλλά ναι, θα δείξει πώς θα πάει τώρα αυτό.
Λοιπόν, το επόμενο βιβλίο που πήρα, το οποίο φαντάζομαι επίσης το ξέρετε σχεδόν όλοι, γιατί βγήκε και αυτό φέτος και γίνει τεράστιο hype στο Instagram και στο BookTube νομίζω. Είναι το The Dutch House της Ann Patchett, ελπίζω να λέω σωστά το όνομα, το οποίο έχω ξετρελαθεί με το εξώφυλλο και πίσω πανέμορφο και μέσα πανέμορφο. Είναι το μοναδικό που φαίνεται ότι έχει σημάδι, ότι έχει διαβαστεί, γιατί η ράχη είναι σχετικά σπασμένη, το οποίο δεν με πειράζει καθόλου. Ξέρετε πόσο λατρεύω τα μεταχειρισμένα βιβλία. Επίσης δεν έχω ιδέα με τι έχει να κάνει αυτό το βιβλίο. Κάτι με ένα σπίτι στο οποίο μετανάστευσαν κάποιοι ή φύγαν από αυτό το σπίτι εξαιτίας μετανάστευσης, δεν είμαι σίγουρη. Ανυπομονώ παρόλα αυτά να το διαβάσω και επειδή αυτό το εξώφυλλο με εμπνέει πάρα πολύ, ανυπομονώ full. Αυτό το βιβλίο έχει στο Goodreads 4,11, το οποίο είναι μια πάρα πολύ καλή βαθμολογία. Ανυπομονώ πάρα πολύ να το διαβάσω. Και το τελευταίο βιβλίο που πήρα, για το οποίο είχε μιλήσει πάρα πολύ η Μάγδα εδώ και πολύ καιρό, νομίζω το έχω ακούσει αυτό το βιβλίο εδώ και κανένα χρόνο, 2 χρόνια, δεν θυμάμαι πότε το ανέφερε πρώτη φορά, πάντως από εκείνη το έχω ακούσει πιο πολύ. Νομίζω πως να είναι και η μοναδική στο ελληνικό BookTube η οποία το έχει αναφέρει αυτό το βιβλίο. Είναι το Why I'm No Lawyer Talking to White People About Race δεν ξέρω τώρα, ναι, είναι η Reni Eddo-Lodge, το οποίο είναι αυτό το βιβλιαράκι, το White People, αλλά γυαλίζει, κοιτάξτε λίγο εδώ την κατάσταση. Επίσης μου είχε έρθει σαν καινούριο, η ράχη είναι πεντακάθαρη, τίποτα, ούτε ένα σπάσιμο, μέσα πεντακάθαρο. Αχ, μου αρέσει πάρα πολύ και έτσι ανοίγει εδώ η κατάσταση. Wow! Είμαι πάρα πολύ... Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ενθουσιασμένη είμαι με αυτό το βιβλίο. Γενικά με όλα τα βιβλία που έχω αγοράσει. Το συγκεκριμένο νομίζω το λέω αλλά ο τίτλος σχετικά με τι έχει να κάνει. Η συγγραφέας δεν αναφέρει αν είναι Βρετανίδα ή όχι, πάντως λέει ότι μένει στο Λονδίνο, οπότε δεν ξέρω από ποια χώρα της Αφρικής ίσως προέρχεται, γιατί έχει σίγουρα ρίζες από την Αφρική. Ανυπομονώ πάρα πολύ να το διαβάσω. Αυτό στο Goodreads έχει 4,39. Το οποίο είναι καλύτερη βαθμολογία από τα 4 βιβλία που διαβάζω, που έχω πάρει μέχρι στιγμής. Οπότε ανυπομονώ πάρα πολύ και για αυτό το βιβλίο, πραγματικά, γιατί έχω ακούσει, η Μάγδα βασικά ήταν αυτή που μου το πούλησε, όπως τα έλεγε και εκείνη. Οπότε ανυπομονώ πάρα πολύ για αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, αυτά είναι τα 4 βιβλία εδώ που πήρα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη γιατί έχουν έρθει όλα σε μια πάρα πολύ ωραία κατάσταση και για όλα αυτά να ξέρετε πλήρωσα 15 λίρες και το πιο ακριβό από όλα ήταν αυτό εδώ, το οποίο έχει πολύ μεγάλη ζήτηση, της Aliroune, νομίζω έκανε 6 λίρες και αυτό που πήρα δωρεάν νομίζω είναι αυτό εδώ, το οποίο έκανε 3,5 λίρες, ναι, και ήταν το πιο φθηνό από ήταν αυτό που πήρα και δωρεάν. Τα υπόλοιπα δεν θυμάμαι τις τιμές για να σας πω την αλήθεια, αλλά ήταν επίσης αρκετά οικονομικά. Γενικά, ξέρετε, εδώ στην Αγγλία είναι πάρα πολύ εύκολο να βρεις καλά μεταχειρισμένα βιβλία σε πάρα πολύ καλές τιμές. Οπότε, ναι, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Και μιας που κάνουμε αυτό το βίντεο σήμερα, να σας δείξω και τι διαβάζω τώρα. Έχω πιάσει το Angry Love της Colleen Hoover, το οποίο είναι δώρο από την flatmate μου για τα γενέθλιά μου, το έχει αγοράσει. Είμαι στη μέση σχεδόν. Δεν είμαι πολύ ενθουσιασμένη προς το παρόν. Έχει υπερβολικό σεξ και υπερβολικό ρομαντισμό για τα μέτρα μου. Αλλά θα σας πω αναλυτικά τη γνώμη μου σε επόμενο βίντεο. Ναι, πείτε μου παρόλα αυτά εσείς τη γνώμη σας για αυτό το βιβλίο, γιατί νομίζω έχει τρελό hype στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή αυτό το βιβλίο. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τη γνώμη σας. Αυτά ήταν λοιπόν τα βιβλία που αγόρασα. Ξέρω ότι αυτό το βίντεο βγήκε σχετικά μικρό, αλλά ήθελα πάρα πολύ να το κάνω. Δεν ξέρω, περνάω πολύ καλά να σας δείχνω βιβλία που αγοράζω, γιατί είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη κάθε φορά. Έτσι, ανυπομονώ για όλα αυτά τα possibilities που έρχονται μπροστά μου σχετικά με όμορφα βιβλία και όμορφες γραφές και συγγραφείς και κουλπού. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και υγιείς, να περνάτε πάρα πολύ όμορφα. Σας έχω υποσχεθεί ένα βίντεο για την ψύχωση και θα έρθει πάρα πολύ σύντομα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά και καλή συνέχεια. Bye!
you.